Book 2. 14. 14. Χρώματα. Χρώματα. Το χιόνι είναι λευκό. Το χιόνι είναι λευκό. Ο ήλιος είναι κίτρινος. Ο ήλιος είναι κίτρινος. Το πορτοκάλι είναι πορτοκαλί. Το πορτοκάλι είναι πορτοκαλί. Το κεράσι είναι κόκκινο. Το κεράσι είναι κόκκινο. Ο ουρανός είναι μπλε. Ο ουρανός είναι μπλε. Το γρασίδι είναι πράσινο. Το γρασίδι είναι πράσινο. Το χώμα είναι καφέ. Το χώμα είναι καφέ. Το σύννεφο είναι γκρι. Το σύννεφο είναι γκρι. Τα λάστιχα είναι μαύρα. Τα λάστιχα είναι μαύρα. Τι χρώμα έχει το χιόνι? Λευκό. Τι χρώμα έχει το χιόνι? Λευκό. Τι χρώμα έχει ο ήλιος? Κίτρινο. Τι χρώμα έχει ο ήλιος? Κίτρινο. Τι χρώμα έχει το πορτοκάλι? Πορτοκαλί. Τι χρώμα έχει το πορτοκάλι? Πορτοκαλί. Τι χρώμα έχει το κεράσι? Κόκκινο. Τι χρώμα έχει το κεράσι? Κόκκινο. Τι χρώμα έχει ο ουρανός? Μπλε. Τι χρώμα έχει ο ουρανός? Μπλε. Τι χρώμα έχει το γρασίδι? Πράσινο. Τι χρώμα έχει το γρασίδι? Πράσινο. Τι χρώμα έχει το χώμα? Καφέ. Τι χρώμα έχει το χώμα? Καφέ. Τι χρώμα έχει το σύννεφο? Γκρι. Τι χρώμα έχει το σύννεφο? Γκρι. Τι χρώμα έχουν τα λάστιχα? Μαύρο. Τι χρώμα έχουν τα λάστιχα? Μαύρο.